James, ποια είναι η γνώμη σου, ποια τα πρέπει που πιστεύεις ότι χρειάζονται για την προσωπική μας ανάπτυξη? Τα πρέπει. Όλα αυτά που ενδεχομένως θα μπορούσε κάποιος να πει ότι θα μπορούσα να κάνω αυτό για την προσωπική μου ανάπτυξη, θα μπορούσα να κάνω αυτό για την προσωπική μου βελτίωση ή θα μπορούσε να γίνει το τάδε, να συμβεί αυτό. Θα ήταν προτιμότερο να αντικατασταθεί η λέξη μπορούσε, το θα μπορούσε ή θα ήταν ιδανικό να συμβεί το τάδε και να πάρει τη θέση της η λέξη πρέπει. Δηλαδή αντικατάσταση της λέξης μπορούσε με τη λέξη πρέπει. Πρέπει να κάνω αυτό. Πρέπει να συμβεί αυτό. Και ο λόγος είναι απλός. Ο λόγος είναι ότι ο εγκέφαλος επεξεργάζεται τις λέξεις που λέμε καθημερινά και από ένα σημείο και έπειτα τις έχει ενσωματώσει στο υποσυνείδητο και σε καθοδηγεί πλέον προς την κατεύθυνση αυτή του πρέπει. Συνεπώς, είναι πολύ πιο πιθανό να συμβεί κάτι από τα πρέπει όταν το λες και το εκφράζεις όχι με μιλιχιότητα ενοχελικά, αλλά σταθερά και να το πιστεύεις. Τα δικά μου πρέπει είναι αρκετά σε αριθμό όσον αφορά την προσωπική ανάπτυξη και προσωπική βελτίωση. Θα εστιάσω όμως σε 5 που θεωρώ θεμελιακά και νευραλγικά για μένα. Πρώτον, είναι οι στόχοι. Να θέτεις στόχους. Μικρούς, σύντομους, βραχυπρόθεσμους, αλλά παράλληλα και μακροπρόθεσμους στόχους και να παραμένεις πιστός και εστιασμένος σε αυτούς. Να μην παρεκκλίνεις. Να είναι συγκεκριμένοι οι στόχοι σου και υλοποιήσιμοι. Και κάθε φορά που θα πετυχαίνεις έναν μικρό ή μεγάλο στόχο, να ανταμείβεις τον εαυτό σου. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δεύτερον, είναι η μάθηση. Κάθε μέρα να αφιερώνεις μισή ώρα το λιγότερο στο να μαθαίνεις κάτι καινούριο. Να διαβάζεις κάτι, να παρακολουθείς ένα θέμα που σε ενδιαφέρει, να μαθαίνεις κάτι το σημαντικό για σένα. Καθημερινά να συμβαίνει αυτό. Να παρακολουθείς σεμινάρια μέσα του ίντερνετ, το διαδίκτυο, βιβλία. Καθημερινά θα πρέπει να μαθαίνεις και από κάτι. Σκαλί, ανεβαίνεις. Τρίτον, είναι η εργασία. Απλά εδώ θέλω να προσέξεις κάτι. Ότι θα πρέπει να εργάζεσαι πιο σκληρά για τον εαυτό σου από όσο εργάζεσαι για το κάθε τι άψυχο αντικείμενο της εργασίας σου προφανώς. Να εργάζεσαι πιο σκληρά για τον εαυτό σου, για την προσωπική σου ανάπτυξη, από όσο εργάζεσαι για το αντικείμενο της εργασίας σου. Με αυτόν τον τρόπο, αργά ή γρήγορα, θα δώσεις ψυχή και πνοή και στο άψυχο αντικείμενο που αντικρίζεις καθημερινά στο γραφείο, στην δουλειά σου. Οπότε είναι σημαντικό να εργάζεσαι πιο σκληρά για τον εαυτό σου. Τέταρτον, να κάνεις καλή διαχείριση του χρόνου. Δηλαδή να μάθεις να ξεχωρίζεις τα σημαντικά από τα επίγοντα και τα ασήμαντα φυσικά. Να θυμάσαι πως κάθε μέρα που περνάει έχεις μία λιγότερη μέρα να ξοδέψεις αυτό που θέλεις να πετύχεις. Επομένως, φρόντισε να την ξοδέψεις έξυπνα. Να την ξοδεύεις έξυπνα και όχι απαραίτητα να δουλεύεις ασταμάτητα, τέρμον, άνευ διακοπής. Να εργάζεσαι έξυπνα. Πέμπτον και τελευταίο, να δίνεις παραπάνω από όσα σου ζητάνε. Αυτό το κάτι τι παραπάνω. Πάντοτε να προσφέρεις αυτό το περισσότερο από ό,τι σου ζητείτε να κάνεις. Κερδίζεις την εκτίμηση και ανεβάζεις και τον προσωπικό σου πύχη κατά αυτόν τον τρόπο. Με το να κάνεις πάντοτε ένα βήμα παραπάνω. Κάτι παραπάνω από ό,τι σου ζητείτε να κάνεις. Ανεβάζεις τον πύχη σου και τα στάνταρτ σου. Αυτά τα 5 ήταν από μένα τα νευραλγικά σημεία και τα πιο σημαντικά όσον αφορά την προσωπική ανάπτυξη. Σε ευχαριστούμε πολύ για τις συμβουλές σου.